Λοιπόν, μάγκες, σε έχω ένα challenge. Να πάρεις την πρώτη τηλέφωνο να τη πεις τι θέλεις πίσω. Εντάξει. Ωραία, πάρτε. Λοιπόν, για ποιο λόγο χώρισες μαζί της? Γιατί ρε φίλε, για μένα ήταν λίγο ανώριμη αυτό που έκανε. Ανώριμη. Πόσο καιρό τα έχεις μαζί της? Ήταν ένας χρόνος, αλλά είχαμε και λίγο απόσταση με αυτό. Α, για πάρε. Η για ηλικία με μένα είναι. Δεν σε θέλει μάλλον. Δεν το σηκώνει. Καριό, πάρε άλλο. Να πάρω άλλη. Πάρεις άλλη πλοή. Να πάρω τη κάπα. Πάρ' τη Β. Έτσι. Να την πάρω. Πάρτι, ποια? Όχι αυτήν. Όχι. Πάρτι. Και πες ότι θέλεις πίσω. Και πες αν είσαι πέσεις κάτω, αν είσαι εδώ, έλα πες εδώ πέρα να βρεθούμε. Πες. Τώρα, ναι, είμαι εδώ τώρα. Το τηλέφωνο του συνδρομητή που καλεί. Τα μαλάκα, καμία δεν θέλει μαλάκα. Μιλάει! Παράλληλα. Δεν έχω άλλη φίλε.